Ψάχνεις κι εσύ ένα θερμό που θα σου κρατάει το ρόφημά σου όλη μέρα δροσερό. Κρατάς κι εσύ λοιπόν αυτό το μπουκάλι, το οποίο το αγοράζεις και σε 30 λεπτά ξαναγίνεται ζεστό λόγω της θερμοκρασίας των 40 βαθμών. Πάμε λοιπόν να σου δείξω τη χρησιμότητα αυτού του θερμού. Τι πιο ωραίο να σηκωθείς το πρωί πριν φύγεις για την εργασία σου, να πάρεις το θερμό σου, να βάλεις τα παγάκια που έχουμε ήδη βάλει μέσα, το νεράκι σου. Το καπάκι έχει οθόνη αφής. Όπως βλέπετε η θερμοκρασία είναι 27 βαθμούς δωματίου. Θα το κλείσουμε και θα έχουμε 12 ώρες παγωμένο νεράκι κοντά μας. Αφού τα αφήσαμε λίγα λεπτά για να δούμε τι θερμοκρασία έχει τώρα ο θερμός μας. Το χτυπάμε λίγο. 11 βαθμούς. Νομίζω ότι είναι πολύ δροσερό το νεράκι μας. Αν λοιπόν και εσύ θέλεις ένα τέτοιο θερμό, μπες στο nerdopolis.gr και παρήγγειλε το δικό σου θερμό.